οικονομήσουνε. Κανόνισαν τα λεφτά μισά-μισά. Κι απ' το εμπόρευμα να μην πιουνε ούτε μία μυτιά. Το βράδυ εκείνο στις 9 συνάντησαν τον τυπά σε ένα ρεστοράν και καλά για να φαν. Ένα απ' τα δυο ξαδέρφια αντιδρούσε νευρικά, γιατί κάτω από το τραπέζι παίζαν κόκα και λεφτά. Χέρι με χέρι κάπως χοντρό τον ταλαβέρι, σαν να δίναν το αλάτι και να παίρναν το πιπέρι. Τελικά σπάσανε το βράχο 2 κιλά και παίζανε κι οι δυο τους με τα μούτρα στη δουλειά. Βγαίνανε στα κλαμπ, είχαν πολλές οριμίες, κυρίως πλουσιόπαιδα και ωραίες κυρίες που για κόμπις κάνουν πίπες. Μα στη δουλειά αυτή δεν γίνονται αυτά, δεν χαρίζουν μυτιές. Μα ο μικρός ο ξάδελφος ήταν μαλάκας ελαφρώς. Γάμισε την πίσνα, ήταν πίτα. Πίπονε μουνιά στις τουαλέτες, στο ζαριά την είχε δει και καλά, γιατί κρατούσε λεφτά. Αλλά ένα πρωί, ένα ωραίο πρωί, καθίσαν στο τραπέζι για να κάνουνε καθάριση. Βάλανε κάτω σταφ και λεφτά. Ο μικρός είχε μπει μέσα για τα καλά. Πάθαν ζημιά, τσακωθήκανε, το διάλυσαν εκεί. Πήρε ο καθένας ό,τι του αντιστοιχεί και τώρα σόλο. Κι αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Δώσ' μου 2 τετράμετρα ακόμα και τελειώνω. Ο μεγάλος απέκτησε μεγάλους αντιπάλους και τον δώσαν καρφωτή, τώρα είναι στη στενή. Ο μικρός ιδιολυτικό καμοναχός, από υπερβολικές μουτιές τώρα είναι νεκρός. Η ιστορία αυτή είναι φτιαχτή, μα από τις πραγματικές δεν απέχει πολύ. Πολλοί πεθάνανε, πολλοί είναι φυλακοί. Κάποιοι άντεξαν όμως όχι για πολύ. Μια ιστορία για λίγο χρήμα. Η απληστία είναι θανάσιμη αμαρτία. Δεν παίζει ρόλο ποιος είναι θύμα. Πεθάνανε πολλοί κι ας ξέρανε το βήμα. Μια ιστορία για λίγο χρήμα. Η απληστία είναι θανάσιμη αμαρτία. Δεν παίζει ρόλο ποιος είναι θύμα. Πεθάνανε πολλοί κι ας ξέρανε το βήμα. Χρησιμοποιείς το μυαλό σου, αυτό είναι το μόνο σου. Για λίγο χρήμα. Η απληστία είναι θανάσιμη αμαρτία. Όταν θες να φας το μυαλό σου.